πλησιάζοντας στο θηρίο. Να δούμε τι έχουμε εδώ. BMW Y36 με 3. Φυσικά η πινακίδα έχει φύγει για ευνόητους λόγους. Για να δούμε εσωτερικό. Ναι. Πολύ καλό φαίνεται, έτσι. Φωτισμός LED παντού. Και τώρα για να δούμε τι κρύβει κάτω το καπό. Από φρένα Y46 με 3. Για να δούμε τώρα τι έχει κάτω από το καπότο. Τι έχουμε εδώ? Εδώ έχουμε έναν S52 V32 USA spec. Βλέπω και χταπόδια. Εισαγωγή από V30 τρίλιτρο USA. Βλέπω και ένα ρυθμιστή εδώ. Πολύ καλό. Για κάτσε να το βάλουμε λίγο μπροστά να δούμε τι μπορεί να κάνει. Θέλω να ακούσω λίγο ήχο από εξακύλιτρο. Καλά, δεν το συζητάμε, έτσι. Ο ήχος του είναι αδικιά. Η πινακίδα είπαμε είναι για ευνόητους λόγους κρυμμένη. Και ζάντες M3 φυσικά. Με πατούρα. Μάλιστα. Εσωτερικό και εξωτερικό μουνάρα.